Το βασικό είναι να μάθει κανείς πότε να συμφωνεί. Γιατί συχνά λέει κάποιος ναι, χωρίς τα αλήθεια να συμφωνεί. Πολλοί ούτε καν ρωτιούνται. Και πολλοί συμφωνούν με το λαθεμένο. Το βασικό είναι να μάθει κανείς πότε να συμφωνεί. Είναι να μάθει κανείς πότε να συμφωνεί. Γιατί συχνά λέει κάποιος είναι χωρίς τα αλήθεια. Είναι να μάθει κανείς πότε να συμφωνεί. Πρόσεξε με καλά. Αρρώστησες και δεν μπορείς να συνεχίσεις μαζί μας. Πρέπει ωστόσο σύμφωνα με τα έθιμα να σε ρωτήσω. Θέλεις να γυρίσουμε εξαιτία σου πίσω κι εμείς? Πολύ θλίψη να γεμίσει τη σκέψη του. Λέτε! Ναι. Συμφωνώ. Γύρε το κεφάλι σου στο μπράτσο μας. Θα σε κουβαλήσουμε απαλά και θα σε γκρεμίσουμε απαλά. Το ήξερα πως σε τούτο το ταξίδι μπορούσα να χάσω και τη ζωή μου. Για τη μάνα μου το έκανα. Πρόσεξε με καλά. Από τα πολύ παλιά χρόνια υπάρχει αυτό το πολύ παλιό έθιμο. Όποιος αρρωστήσει στο ταξίδι πρέπει να ρίχνεται στον κρεμό. Πεθαίνει αμέσως. Σύμφωνα με το έθιμο πρέπει να ρωτήσουμε αυτόν που αρρώστησε. Θέλεις να γυρίσουμε εξαιτία σου πίσω και εμείς? Δεν συμφωνώ! Γιατί δεν συμφωνείς με το πολύ μας έθιμο? Ποιος έχει πει α πρέπει να πει και β.